Καλημέρα. 29 Δεκάτου του 2016 σήμερα. Βρισκόμαστε στο ύψωμα Αυγό, την Ξάνθη ή διαφορετικά Τσακίρι, όπως λέει ο φίλος μου ο Γιώργος εδώ. Έτσι. Βρισκόμαστε στα 700 μέτρα υψόμετρο. Κάτω βλέπουμε, zoom πως κάνει, κάτω βλέπουμε την πόλη της Ξάνθης. Ωραία. Ωραία, μια χαρά. Βλέπουμε την πόλη της Ξάνθης. Και εκεί πέρα κρύβεται ο Σωτήρης, ο φίλος μας. Βγες από το εκκλησάκι, Σωτήρη. Γράψαμε, Σωτήρη, στο τετράδιο, έλα. Εντάξει. Βρίσκει και τα χωριά. Απέναντι έχει 3 απομακοχώρια, δεν ξέρω αν φαίνονται. Για να δούμε. Να τα κάπου εκεί στο βάθος. Να και ο φίλος μας Σωτήρης, ήρθε δειλά-δειλά. Τα βλέπω ότι βάζεις στο YouTube και γελά. Αξίζει τον κόπο να ανέβετε. Από όπου και να είστε, ελάτε. Τα πνευματικά δικαιώματα είναι δικά μου που τραβάω. Πνευματικά δικαιώματα. Τραβά και εμένα λίγο. Να είμαι κι εγώ κάπου. Hello. Για τραβά και απέναντι την κορυφή. Ναι. Ο στόχος μας ο επόμενος είναι να ανέβουμε σε αυτή την κορυφή εκεί πάνω. Κάνε zoom λίγο. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Αχλαδόβουνο. Αχλαδόβουνο πρέπει να είναι δεξιά εκεί πίσω. Η πιο ψηλή κορυφή. Και το άλλο πώς λεγόταν? Εντάξει, φέτος για πρώτη φορά καλά ανέβηκαμε μέχρι εδώ. Ήταν κουραστικό. Εκεί η Ελλαδάρα. Συνέχεια έπεται. Όπως λέει η Βούλα Πατολίδου. Bye, κλείστο.